Νομίζω ότι είναι ένα πρόγραμμα το οποίο σου βοηθάει να δεις τα προβλήματα της πόλης σου, να γίνεις σίγουρα καλύτερος και να τα αντιμετωπίσεις. Και δεν είναι μόνο τα θέματα της πόλης, είναι ότι αρχίζεις να μιλάς και εσύ να κοινωνικοποιείσαι περισσότερο. Και να γνωρίσεις ανάγκες του συμπολίτη σου, ναι. Ενώ άλλα πράγματα που κάναμε στο παρελθόν τα κάναμε χωρίς να σκεφτούμε. Τώρα νομίζω να σκεφτούμε δεύτερη φορά για κάποια πράγματα. Με το καλό να κάνετε και άλλα πράγματα, να αγαπήσετε αυτό που σας αρέσει. Ευχαριστούμε πολύ. Ασχολείστε θυμάστε από και άλλα πράγματα που είστε από παλιά. Για ποιο πράγμα? Δηλαδή το πρόγραμμα το πρόγραμμα που σας βοηθάει με τα παιδιά να αντιμετωπίσετε το πρόβλημα. Θα μπορούσατε να συναντήσετε. Ναι, εννοείται. Νομίζω ότι μετά από αυτή την εμπειρία που είχαμε στο πρόγραμμα, αυτό γίνεται γι' αυτό η δράση, αλλά και με την εμπειρία που είχαμε στο πρόγραμμα θα βοηθήσουμε και τους μαθητές μας και τις οικογένειές μας και τους γύρω μας. Τους πολίτες. Δεν διαχαλεύατε αυτά.